Καλησπέρα σας και από μένα. Καλώς ήλθατε. Θα προσπαθήσω να σας πω μέσα σε 25 περίπου slides 3 πράγματα. Πρώτον, τη μακροοικονομική κατάσταση στο Αζερμπαϊτζάν σήμερα, διότι δεν νοείται να δούμε τον κατασκευαστικό κλάδο απομονωμένο από τη μακροοικονομική κατάσταση. Το οικονομικό μοντέλο του Αζερμπαϊτζάν. Και τρίτον, τον κατασκευαστικό κλάδο περσέ. Τον ίδιο δηλαδή τον κατασκευαστικό κλάδο. Λοιπόν, έχουμε 15 λεπτά και 25 slides. Πιστεύω να τα καταφέρουμε. Θα ήθελα να ξεκινήσουμε βλέποντας κάποιες πολύ ωραίες εικόνες, οι οποίες βέβαια έχουν να κάνουν και με τον κατασκευαστικό τομέα, από τους περσινούς ευρωπαϊκούς αγώνες που διοργάνωσε με πολύ μεγάλη επιτυχία το Αζερμπαϊτζάν πέρυσι τον Ιούνιο. Αυτό είναι το Ολυμπιακό στάδιο για το οποίο θα μιλήσουμε. Ήταν κάποιοι πολύ ωραίοι αγώνες. Εδώ βλέπετε τη σημαία του Αζερμπαϊτζάν μέσα στην τελετή έναρξης, την οποία ερίστον παρόδο επιμελήθηκε ο Δημήτρης Παπαϊωάννου από την Ελλάδα. Εξού και άμα δείτε τη σκηνή αυτή θα σας θυμίσει πολύ την τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων του Αθήνα 2004. Ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ ωραία τελετή. Και στο τέλος το ρόδι ανοίγει και πάει προς τα πάνω, που το ρόδι, το ναρ, είναι το σύμβολο του Αζερμπαϊτζάν. Λοιπόν, κάποια βασικά στοιχεία για το Αζερμπαϊτζάν. Μπορείτε να τα βρείτε φυσικά και στο διαδίκτυο. Εγώ δεν θα σας κουράσω με πάρα πολλές λεπτομέρειες. Βλέπετε περίπου που είναι το Αζερμπαϊτζάν στο χάρτη. Είναι λίγο μικρότερο από την Ελλάδα. 86.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, εκ των οποίων περίπου το 15% είναι η γνωστή περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ, η οποία τελεί υπό ξένη κατοχή, επομένως δεν ελέγχεται από την κυβέρνηση. Ο πληθυσμός είναι 9,8 εκατομμύρια, κυρίως Σιήτες μουσουλμάνοι, και ο καθαρός μισθός μεταφόρων είναι περίπου $275. Συγγνώμη. Λοιπόν, το Αζερμπαϊτζάν πραγματικά γνώρισε μια από τις πιο εντυπωσιακές. Είχε ένα από τους πιο εντυπωσιακούς ρυθμούς ανάπτυξης επί μία δεκαετία περίπου, χάρη στα έσοδα κυρίως από τους υδρογονάνθρακες. Το πετρέλαιο βασικά και δευτερευόντως το αέριο. Γιατί όλα τα λεφτά είναι το πετρέλαιο, το αέριο είναι δευτερεύον. Το 1994, όταν πρόεδρος ήταν ακόμα ο πατήρ Αλίγεφ, ο Γκεϊντάρ Αλίγεφ, ο ιστορικός ηγέτης της χώρας, υπεγράφει το επωνομαζόμενο συμβόλαιο του αιώνα, Contract of the Century, για την εκμετάλλευση του μεγαλύτερου κοιτάσματος πετρελαίου που υπάρχει στο Καζακστάν και ένα από τα δύο μεγαλύτερα στην Κασπία μαζί με το Τενγκίζ. Λοιπόν, που είναι το Αζέρι Τζιράκ Γιουνάσλι. Λοιπόν, ήταν η λεγόμενη συμφωνία καταμερισμού παραγωγής, όπως λέγεται. Είναι ένα μοντέλο το οποίο δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα δεν ισχύει το μοντέλο των PSA, των Production Sharing Agreements, το οποίο ξεκίνησε το 1969 από την Ινδονησία. Λοιπόν, έχουμε το σύστημα των concessions, των παραχωρήσεων. Το Αζερμπαϊτζάν, αντίθετα, όπως όλες σχεδόν οι πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες, ακολουθεί το σύστημα του Production Sharing Agreement, που σημαίνει ότι για ένα διάστημα στην αρχή γίνεται απόσβεση της επένδυσης και μετά μοιράζονται τα κέρδη. Είναι η φάση η δεύτερη που λέγεται Profit Oil. Μοιράζονται τα κέρδη ανάμεσα στη διεθνή κοινοπραξία και στο Αζερμπαϊτζάν. Αυτή τη στιγμή, να καταλάβετε, από την εκμετάλλευση του πετρελαίου του εν λόγω κοιτάσματος, το Αζερμπαϊτζάν παίρνει περίπου το 80% και η κοινοπραξία το 20%. Λοιπόν, άρα παίρνει πολύ μεγάλο ποσοστό από την εκμετάλλευση του πετρελαίου. Αντίστοιχα, περίπου ισχύουν και με το αέριο, στο οποίο η Production Sharing Agreement, η συμφωνία καταμερισμού για το κοίτασμα Σαχντενίζ, υπεγράφει το 1996. Λοιπόν, το 2006 και 2007 λειτουργήσαν δύο πολύ μεγάλοι αγωγοί, ο Μπακούτ Μπιλίσι Τσεϊχάν, που μεταφέρει το αργό, το αζέρικο, στη Μεσόγειο, στο τερματικό σταθμό του Τσεϊχάν, και ο σταθμός ο BTE του Νοτιού Καυκάσου, που μεταφέρει το αζερικό αέριο μέχρι την Τουρκία. Λοιπόν, το αποτέλεσμα ήταν να φτάσει στο κατακεφαλήν ΑΕΠ τις $8.000 το 2014, το οποίο ήταν πραγματικά μια πολύ εντυπωσιακή επίδοση, μέσα σε λίγα μόνο χρόνια. Φεύγω τώρα λίγο από το κομμάτι macroeconomics και πάμε λίγο στο doing business. Είναι εντυπωσιακό ότι το Αζερμπαϊτζάν έχει επιτελέσει τεράστια πρόοδο στον τομέα του doing business, με βάση τη γνωστή έκθεση Doing Business Report που βγάζει κάθε χρόνο η Παγκόσμια Τράπεζα, τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι δείκτες στους οποίους το Αζερμπαϊτζάν ξεπερνάει και ευρωπαϊκές χώρες. Στην έναρξη επιχείρησης είναι μόλις το 7ο στον κόσμο. Στην κτηματογράφηση, αυτό που λέει η World Bank, το Registering Property, είναι 22ο, στην πληρωμή φόρων 34ο και στην προστασία των μειοψηφούντων επενδυτών 36ο. Άρα, επίσης είναι εντυπωσιακό ότι σε μια χρονιά ανέβηκε 17 θέσεις. Είναι πλέον 63ο στο Doing Business, ενώ η Ελλάδα είναι, θυμίζω, 60. Λοιπόν, σε κάποιους άλλους δείκτες δεν είναι τόσο καλό, όπως είναι το διασυνοριακό εμπόριο, στο οποίο είναι νούμερο 94, αλλά παρόλα αυτά ανέβηκε πάρα πολλές θέσεις μέσα σε μία μόνο χρονιά. Λοιπόν, δηλαδή ήταν στη θέση 166 και σε μία χρονιά πήγε στη θέση 94.
Στην πρόσβαση στις πιστώσεις είναι κάπως πίσω, για λόγους που θα εξηγήσουμε. Στην παροχή ηλεκτρικού ρεύματος είναι 110 και στις οικοδομικές άδειες 114, τα οποία βέβαια έχουν να κάνουν και με το construction. Λοιπόν, ποιο είναι αυτή τη στιγμή η κατάσταση στο Αζερμπαϊτζάν? Αντιμετωπίζει έναν δομικό, θα λέγαμε, ή διαρθρωτικό κίνδυνο. Ότι η παραγωγή πετρελαίου και της χώρας γενικά και του μεγάλου κοιτάσματος που είναι το Αζέρι Τζιράγκιου Νάσλι δεν είναι μειούμενη. Δηλαδή το Αζερμπαϊτζάν το 2010 έφτασε σε αυτό που λέμε στο peak oil, δηλαδή στην κορύφο της παραγωγής, όταν ξεπέρασε το 1 εκατομμύριο βαρέλια την ημέρα. Έκτοτε όμως η παραγωγή πέφτει, είναι ήδη σήμερα 20% κάτω από το ιστορικό υψηλό και βέβαια αν δεν βρεθεί κάτι πολύ μεγάλο, σημαίνει ότι το 2035, σύμφωνα με την έκθεση της BP, θα τελειώσει το πετρέλαιο. Έχουν δηλαδή μπροστά τους 20 χρόνια ακόμα πετρελαϊκής εποχής και μάλιστα με μια παραγωγή που βαίνει μειούμενη. Και ας μην μιλήσουμε για το αέριο, γιατί είπαμε και πριν, τα έσοδα από το αέριο δεν πρόκειται να είναι ποτέ συγκρίσιμα με τα έσοδα από το πετρέλαιο. Και αν δεν γίνουν νέες μεγάλες γεωτρήσεις, δεν θα βρεθούν νέα κοιτάσματα και αυτή τη στιγμή με τις τιμές του πετρελαίου χαμηλά είναι δύσκολο να γίνουν μεγάλες γεωτρήσεις. Στη διεθνή βιβλιογραφία, πάμε στο οικονομικό μοντέλο τώρα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό και παρακαλώ θέλω ιδιαίτερη προσοχή εδώ. Στη διεθνή βιβλιογραφία, το Αζερμπαϊτζάν ανήκει σε μια κατηγορία κρατών που λέγονται κράτη εισοδηματίες, rentier states. Λοιπόν, έχουν μια πηγή προσόδου εξωτερική προς την κυρίως οικονομική δραστηριότητα, που ονομάζεται η πρόσοδος, το rent δηλαδή που παίρνουν από το πετρέλαιο, και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα οι υπόλοιποι κλάδοι της οικονομίας να μένουν σχετικά πίσω. Λοιπόν, είναι ενδεικτικό ότι μέχρι το 2014, δηλαδή στη χρυσή εποχή, το 94% των εξαγωγών και το 73% των εσόδων προέρχονταν από το πετρέλαιο. Ακόμα και σήμερα η ανάγκη διαφοροποίησης της οικονομίας παραμένει επιτακτική. Και έτσι έχουν γίνει κάποια βήματα προς την κατεύθυνση αυτή, όχι όμως αρκετά. Γι' αυτό και όποιος πάει στον Μπακού, όποιος πάει στο Αζερμπαϊτζάν, θα δει ότι συνυπάρχουν δύο πρόσωπα. Υπάρχει το εντυπωσιακό πρόσωπο του Μπακού και υπάρχει και το λιγότερο εντυπωσιακό πρόσωπο της επαρχίας. Είναι πολύ μεγάλη διαφορά και στο κατακεφαλήν εισόδημα και στις επενδύσεις και σε όλους τους δείκτες μεταξύ του Μπακού και της επαρχίας. Τώρα, ας δούμε λοιπόν πώς τελικά το αργό πετρέλαιο μετατρέπεται και γίνεται κατασκευή και γίνεται οικοδομή. Λοιπόν, σύμφωνα με τους όρους του Production Sharing Agreement, η διεθνής κοινοπραξία που εκμεταλλεύεται είτε το κοίτασμα αερίου Σαχντενίζ είτε το κοίτασμα πετρελαίου Αζέρι Τζιράγκιου Νάσλι, αποδίδει στην κρατική πετρελαϊκή εταιρεία της ΟΚΑΡ, η οποία είναι ο συμβαλόμενος από αζερικής πλευράς, μία ποσότητα πετρελαίου. Ποσότητα, βαρέλια πετρέλαιο δηλαδή δίνουν, δεν δίνουν λεφτά. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή αυτή η ποσότητα, ξαναλέω, είναι περίπου το 80%. Δηλαδή, αν σκεφτούμε ότι το Αζέρι Τζιράγκιου Νάσλι ακόμα και σήμερα παράγει 650.000 βαρέλια την ημέρα, το 80% αυτής της ποσότητας, δηλαδή περίπου 550.000 βαρέλια, πηγαίνει την ημέρα στη ΣΟΚΑΡ. Λοιπόν, η ΣΟΚΑΡ το πουλάει, μάλιστα μέσω της ΣΟΚΑΡ Trading. Τα έσοδα, τα οποία είναι σε δολάρια, γιατί το πετρέλαιο σε δολάρια είναι εμπορεύσιμο, τα διαθέτει ως επιτοπλίστων στο κρατικό πετρελαϊκό ταμείο, το SOFAZ, για το οποίο θα μιλήσουμε εκτενώς σε λίγο. Ιδρύθηκε το 1999. Το SOFAZ, από την πλευρά του, ειδικά τα τελευταία 10 χρόνια, προβαίνει σε μεγάλες μεταβιβάσεις της τάξης των 10 δις μανάτ το χρόνο, τα οποία 10 δις μανάτ κάποτε ήταν 12-13 δις δολάρια, στον κρατικό προϋπολογισμό. Και βέβαια, οι κρατικές δαπάνες, πέρα από τον αναδιανεμητικό τους ρόλο, τη συντήρηση ενός μεγάλου δημόσιου τομέα, δημόσιοι υπάλληλοι κλπ., περιλαμβάνουν και ένα λίαν σημαντικό πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, λοιπόν, κατασκευές δηλαδή. Να λοιπόν πώς το πετρέλαιο γίνεται τελικά κατασκευή. Πίσω. Οι μεταβιβάσεις λοιπόν στον προϋπολογισμό από το SOFAZ έδωσαν όθηση στις κατασκευές. Βλέπουμε εδώ κάποια στοιχεία. Βέβαια τελικά το 2015, ενώ είχε προϋπολογιστεί το ποσό το οποίο βλέπετε, περίπου 10 δις μανάτ, τελικά μεταβιβάστηκε πολύ λιγότερο, γύρω στα 8 δις. Και για φέτος αναμένεται γύρω στα 6 δις. Λοιπόν, πίσω. Εφέτος ειδικά τα πετροδολάρια, και όταν λέμε γενικά πετροδολάρια, όχι μόνο το πετρέλαιο το ίδιο, αλλά και η φορολογία του πετρελαϊκού τομέα θα είναι μόλις το 40% των κρατικών εσόδων. Ενώ παλιά είχαν φτάσει να είναι το 73%. Πάμε λοιπόν στην τρέχουσα οικονομική συγκυρία. Το 2015 είχε γίνει προϋπολογισμός με μια βάση αναφορά σε $90 το βαρέλι, το οποίο αποδείχτηκε από τις εξελίξεις μη ρεαλιστικό. Λοιπόν, η Κεντρική Τράπεζα παρενέβαινε επί σειρά μηνών
προκειμένου να στηρίξει το αζέρικο μανάτ, το οποίο ήταν συνδεδεμένο με το δολάριο. Αυτό δυστυχώς δεν πέτυχε αυτή η κίνηση και τελικά ξοδεύτηκαν περίπου 9 δις από τα 15 των συναλλαγματικών αποθεμάτων της χώρας. Αυτό όμως που σώζει κατά κάποιο τρόπο το Αζερμπαϊτζάν είναι ότι τα έσοδα του Σόφαζ, όπως είπαμε, είναι σε δολάρια, ενώ οι κρατικές δαπάνες είναι σε μανάτ. Επομένως, χάρη στις υποτιμήσεις, χάρη στη διόρθωση δηλαδή της ισοτιμίας μανάτ δολαρίου, μπόρεσαν και αντιστάθμισαν, έτσι μπόρεσαν και έμειναν σε σημαντικό επίπεδο σε μανάτ πάντα τα έσοδα μέσω του Σοφάζ, οπότε αντισταθμίστηκε η αντίστοιχη πτώση του πετρελαίου. Αυτό βέβαια είχε υψηλό τίμημα για τον πληθυσμό και ειδικά για εκείνο το μέρος του πληθυσμού που δεν είχε ούτε εισόδημα ούτε καταθέσεις σε δολάρια. Σήμερα, as of today που λέμε, το δολάριο αγοράζεται, η επίσημη ισοτιμία είναι 1,65, αλλά υπάρχουν τράπεζες που το αγοράζουν 1,70, ενώ μέχρι τις αρχές του 2015 η ισοτιμία ήταν σταθερά και κλειδωμένη στο 0,78. Άρα μιλάμε για μια μεγάλη υποτίμηση. Λοιπόν, και το ευρώ επίσης είναι στο 1,90, εκεί που ήταν 0,90 έναντι του μανάτ. Μειώθηκαν, ένας άλλος λόγος είναι ότι στις μεταβιβαστικές πληρωμές μειώθηκαν πολύ και τα εμβάσματα των Αζέρων που ζουν στη Ρωσία, και οι οποίοι είναι πάρα πολλοί. Ελέγχουν όλη τη φρουταγορά της Μόσχας, ας πούμε, να αναφέρω ένα παράδειγμα. Λόγω λοιπόν της ύφεσης, και αυτό επηρέασε και τις κατασκευές, γιατί οι Αζέροι που ζουν στη Ρωσία αγόραζαν και real estate. Σήμερα λοιπόν ποια είναι η κατάσταση? Η οικονομία έχει σε μεγάλο βαθμό δολαριοποιηθεί. Πάνω από το 80% των καταθέσεων είναι σε δολάρια. Λοιπόν, τα μισά δάνεια έχουν ρήτα δολαρίου, είναι επίσης σε δολάρια. Περίπου το 1/5 είναι non-performing loans. Σχετικά χαμηλό ακόμα ποσοστό. Οι επενδύσεις. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχει άμεση σχέση με τις κατασκευές. Στον μη πετρελαϊκό κλάδο, το σύνολο λοιπόν των επενδύσεων στον μη πετρελαϊκό κλάδο, το α εξάμηνο του 2016, είναι μειωμένες περίπου στο ίμιση από πέρσι, δηλαδή από τα 5,25 στα 2,8 δις μανάτ. Τα έσοδα είναι σημαντικά μειωμένα και οι δαπάνες επίσης. Το ΠΟΥΔΟΕ είναι περίπου 50% κάτω από ό,τι ήταν το 2015. Πολλά έργα έχουν παγώσει, όπως το νέο λιμάνι του Αλάτ, είναι ημιτελή, δεν έχουν ολοκληρωθεί ακόμα. Υπάρχουν κενά και απόλυτα διαμερίσματα στον Μπακού, γιατί για κάποιο διάστημα τελικά, όπως φάνηκε, η προσφορά υπερεύαινε τη ζήτηση. Κάποιες κατασκευαστικές εγκατέλειψαν τη χώρα και η πιστοληπτική ικανότητα της χώρας υποβαθμίστηκε από τους διεθνείς οίκους. Λοιπόν, οι τράπεζες είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα που χρήζει μεγάλης προσοχής. Λοιπόν, ήδη αρκετές, 13 από τις 46 εμπορικές τράπεζες της χώρας, μέσα σε 1,5 έτος έκλεισαν. Λοιπόν, βέβαια αυτό από μία άποψη ήταν και καλό, διότι έπρεπε να γίνει ένας εξορθολογισμός του συστήματος, γιατί ήταν πάρα πολλές. Έτσι, 46 εμπορικές τράπεζες για το μέγεθος του Αζερμπαϊτζάν ήταν πάρα πολλές. Τώρα λοιπόν έχουμε 33 και από αυτές κάποιες δεν δίνουν καν πιστώσεις. Λοιπόν, υπάρχει μια πιστωτική δυστοκία. 21 τράπεζες δίνουν καταναλωτικά δάνεια σε φυσικά πρόσωπα και με μεγάλα βέβαια επιτόκια, ειδικά όταν το δάνειο είναι σε μανάτ, και 19 τράπεζες δίνουν επιχειρηματικά δάνεια, πάλι με μεγάλα επιτόκια. Μάλιστα, μια πολύ σημαντική εξέλιξη, ασφαλώς όχι ευχάριστη, είναι ότι από χθες το προεξοφλητικό επιστόκιο, το discount rate μεταξύ της Κεντρικής Τράπεζας και των εμπορικών τραπεζών ανέβηκε από το 9,5% στο 15%. Στην αρχή του έτους, να θυμίζω, ήταν μόλις 3%. Άρα το κόστος του χρήματος ανέβηκε. Λοιπόν, λοιπόν, συρρικνώθηκαν οι χορηγήσεις, αλλά όμως υπάρχει ένα στρατηγικό όπλο που διαθέτει η κυβέρνηση που ονομάζεται SOFAS, State Oil Fund. Το οποίο τι κάνει? Είναι το κρατικό πετρελαϊκό ταμείο. Το είδαμε και προηγουμένως. Θα το εξηγήσουμε τώρα αναλυτικά. Αυτό μπορεί πρώτον μέσω έκτακτων μεταβιβάσεων να δρά αντικυκλικά, έτσι και να περιορίζει την ύφεση, δηλαδή να ενισχύει τις δαπάνες και την κοινωνική πολιτική. Ήδη φέτος τροποποιήθηκε ο προϋπολογισμός και αποφασίστηκε ότι οι δαπάνες, η συνεισφορά του SOFAS στον προϋπολογισμό από 6 θα αυξηθεί στα 7,5 και μπορεί και παραπάνω δισεκατομμύρια μανάτ. Λοιπόν, δεύτερον, καλύπτει τη ζήτηση για συνάλλαγμα, που είναι πάρα πολύ σημαντική, ειδικά από τους εισαγωγείς, μέσω δημοπρασιών, την οποία δεν μπορεί να καλύψει πια μόνη της Κεντρική Τράπεζα, η οποία έχει χάσει, όπως είπαμε, τα 3/4 των αποθεμάτων της. Και τέλος, αποτελεί ένα είδος collateral ότι το δημόσιο χρέος του Αζερμπαϊτζάν, που παραμένει ακόμα πάρα πολύ χαμηλό ως ποσοστό του ΑΕΠ, αλλά που αυξάνεται, δηλαδή εκτιμάται ότι από το 10% που ήταν πρόπερση θα πάει ίσως και στο 30%. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν σαν collateral, σαν εγγύηση, ότι τελικά θα αποπληρωθεί. Επομένως, εξακολουθεί η πιστοποιητική ικανότητα του Αζερμπαϊτζάν και τιμιούμενη να διατηρείται. Λοιπόν, εκτελεί λοιπόν ένα buffer role τελικά, έτσι. Ένας αποσβεστήρας. Λοιπόν, είναι
το Σοφάζ, όπως είπε ο διευθύνων σύμβουλος, ο Σαχμάρ Μοφσούνοφ, που τον βλέπετε κάτω, ένας από τους πιο ευφυείς και ικανούς αζέρους τεχνοκράτες, όπως είπε σε μια συνέντευξή του στην αρχή του έτους στους Financial Times, είναι κάτι σαν μαξιλάρι απέναντι σε ό,τι πιθανό σοκ εσωτερικό και εξωτερικό δεχτεί η χώρα. Και πράγματι, αν δεν υπήρχε το Σοφάζ, τολμώ να πω ότι αυτή τη στιγμή το Αζερμπαϊτζάν θα βίωνε αυτό που λέμε the perfect storm. Θα βίωνε μια πολύ μεγάλη καταιγίδα. Το Σοφάζ σώζει το Αζερμπαϊτζάν, του οποίου τα κεφάλαια, να θυμίσω ότι αυτή τη στιγμή είναι $35 δις, είναι περίπου τα 2 τρίτα του ΑΕΠ της χώρας, και μαζί με τα συναλλαγματικά διαθέσιμα της Κεντρικής Τράπεζας, ό,τι έχει απομείνει τέλος πάντων από αυτά, τα λεγόμενα στρατηγικά αποθέματα είναι 40 δις. Έτσι, για μια χώρα που το ΑΕΠ είναι 55. Πάλι πίσω. Πάμε τώρα να δούμε, αφού είδαμε τα μάκρο στοιχεία και το οικονομικό μοντέλο, ειδικά κάποια δεδομένα για τον κατασκευαστικό τομέα. Όπως βλέπετε, καλύτερα να το είχα κάνει σαν πίνακα εδώ πέρα, το έκανα μόνο με γράμματα, εκτοξεύτηκε ο όγκος οικοδομικής δραστηριότητας. Το 2009 ήταν 3,5 δις μανάτ και φτάνει στο ιστορικό υψηλό το 2013 8,7 δις μανάτ. Ή με την τότε ισοτιμία πάνω από $11 δις ή 15% του ΑΕΠ. Έκτοτε όμως, μετά το 2013, υπάρχουν σημεία κόπωσης και δι πλέον σαφούς κάμψης. Το 2014, που ήταν χρονιά έργων για τους αγώνες, υπήρξε η πρώτη κάμψη. Από τα 8,72 στα 8,59. Πέρσι η κάμψη ήταν σημαντική, 7,31 δις μανάτ. Και φέτος είναι πεσμένη η οικοδομική δραστηριότητα στο εξάμηνο περίπου 30%. Εδώ να δούμε κάποια πάρα πολύ ωραία κτίρια, τα οποία έχουν χτιστεί τα τελευταία χρόνια στον Μπακού. Πάνω αριστερά είναι το περίφημο Port Baku Residence, πολυτελές κατοικίες. Δίπλα είναι το ξενοδοχείο Τζουμέιρα στην περιοχή Μπιλγκά, του ομώνυμου αραβικού οίκου. Κάτω αριστερά είναι το περίφημο Γκέινταρ Αλίγεφ Center, προς τιμή του Γκέινταρ Αλίγεφ, το οποίο το έχει κάνει η πολύ μεγάλη αρχιτέκτονα Ζιζάχα Χαντίτ, που πέθανε πρόσφατα. Και στην άλλη γωνία είναι το κτίριο γραφείων της λεγόμενης Λευκής Πόλης, για την οποία θα μιλήσουμε σε λίγο. Το Μπακού, είναι αλήθεια, μέσα σε μια δεκαετία μεταμορφώθηκε. Λοιπόν, η αριστερή εικόνα δείχνει την παραλία του Μπακού το 2005 και η άλλη φωτογραφία είναι το 2015. Δηλαδή, άνθρωποι που πήγαν στον Μπακού μετά από 2 χρόνια είχαν να πούν ότι η πόλη είχε αλλάξει τελείως. Και ακόμα και σήμερα, παρά τις δύσκολες συνθήκες, η οικιστική ανάπλαση συνεχίζεται. Πρόσφατα ελήφθη μια απόφαση να γκρεμιστούν κάποιες κατοικίες στην περιοχή Σαβιέτσκαγια, διότι ο πληθυσμός της χώρας αυξάνει και πρέπει να μεταστεγαστούν σε πιο σύγχρονες συνθήκες. Εδώ είναι πολύ ενδιαφέρον, εδώ είναι το γράφημα, χωρίς αριθμούς όμως. Είναι η πορεία των απασχολούμενων στον κλάδο τον κατασκευαστικό, η επιφάνεια των νέων κατοικιών και ο αριθμός των επιχειρήσεων. Λοιπόν, ο αριθμός των απασχολούμενων στον κλάδο έχει μειωθεί αρκετά από το ιστορικό υψηλό, δηλαδή ενώ ήταν 105.000, σήμερα είναι περίπου 90.000, είναι μια αξιόλογη μείωση. Η επιφάνεια των νέων κατοικιών σε τετραγωνικά μέτρα που ετίθετο σε χρήση κάθε έτος είχε φτάσει περίπου τα 2,5 εκατομμύρια τετραγωνικά μέτρα στο ιστορικό υψηλό και τώρα είναι περίπου 1,8 και πάλι δηλαδή δεν είναι λίγο, αλλά είναι σαφώς μειωμένη από τα 2,5 εκατομμύρια και μάλιστα 1,8 ήταν τα στοιχεία του 2015, φέτος προφανώς θα είναι λιγότερα. Οι δε επιχειρήσεις βασικά δεν έχουν μειωθεί, από τις 1.500 είναι περίπου 1.450. Άρα μιλάμε για μια μικρή μόνο πτώση των επιχειρήσεων. Αυτό το πολύ ενδιαφέρον πίνακας, ο οποίος είναι αμιγώς στατιστικά στοιχεία, δείχνει ακριβώς, είναι λεπτομερής περιγραφή της οικοδομικής δραστηριότητας ανακατηγορία. Και επειδή μάλλον δεν μπορείτε να το δείτε, θα σας πω ότι από τα 7,3 δις μανάτ που ήταν ο όγκος το 2015, τα 4 δις αφορούσαν κτίρια, έτσι, construction buildings, στην οποία δραστηριότητα στην κατασκευή κτηρίων εμπλέκονται 801 εταιρείες, άρα υπάρχει εύρος διασποράς των εταιριών, ενώ αντίθετα στα εξειδικευμένα έργα, στα αμιγώς τεχνικά δημόσια έργα, των οποίων ο όγκος ήταν 1,4 δις μανάτ, εμπλέκονται μόνο 217 εταιρείες, αμέσως μειώνεται ο αριθμός, και τέλος στα εξειδικευμένα έργα λοιπόν κατηγοριών είχαν μια αξία 1,9 δις και εκεί εμπλέκονται 427 συνολικά εταιρείες. Λοιπόν, αυτό το οποίο δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να εμπνέει ανησυχία, γιατί πολλά ακούγονται, πολλά γράφονται, είναι τι θα γίνει με το αέριο και τον αγωγό κτλ. Όσο αφορά το Αζερμπαϊτζάν, δηλαδή τα έργα που γίνονται στο Αζερμπαϊτζάν, λοιπόν, από τη Διεθνή Κοινοπραξία Εκμετάλλευσης Σαχντενίζ, η οποία
πέρα από το κοίτασμα Σαχντενίζ, έχει αναλάβει και την κατασκευή του αγωγού μέχρι τα σύνορα με την Τουρκία, που ξεκινάει ο επόμενος αγωγός, ο Τανάπ. Αυτά πηγαίνουν πραγματικά ρολόι, ίσως και μπροστά από το χρονοδιάγραμμα. Έχει γίνει ή έχει έστω ανατεθεί το 77% των έργων και οι δαπάνες της κοινοπραξίας Σαχντενίζ μόνο το πρώτο εξάμηνο του έτους ήταν σχεδόν $2 δις. Οπότε ο αγωγός και η πορεία και το αέριο πάνε όλα καλά και το πρώτο αέριο θα παραδοθεί στην Τουρκία το 2018 και στην Ευρώπη το 2020. Λοιπόν, ουδής λόγος ανησυχίας συντρέχει. Απ' την άλλη, έχουν παγώσει κάποια οικιστικά mega project, όπως είναι η περίφημη Λευκή Πόλη, που είναι μέσα στο ίδιο τον Μπακού, ήταν η παλιά μαύρη πόλη, λοιπόν, δηλαδή πετρελαϊκές εγκαταστάσεις, που όμως το 2011 αποφασίστηκε από τον πρόεδρο ότι θα γίνει μια εντελώς υπερσύγχρονη οικιστική περιοχή με 18.000 κατοικίες. Λοιπόν, κατασκευάζεται η Λευκή Πόλη, αλλά με πολύ πιο αργό ρυθμό από ό,τι παλιά. Και το άλλο σχέδιο, δίπλα μάλλον φαραωνικό, και το οποίο μάλλον πρέπει να έχει παγώσει τελείως, γιατί και ο ιδιοκτήτης του project έχει κάποια προβλήματα, είναι τα περίφημα Hazar Islands, η νήσι της Κασπίας, κάτι που θα θύμιζε πολύ το Palm Dubai και θα ήταν μια τεχνητή πόλη για 1 εκατομμύριο κατοίκους. Αυτό το έργο πολύ δύσκολα κατά την εκτίμησή μου θα προχωρήσει. Τώρα πάμε σιγά σιγά συνοψίζοντας να δούμε γιατί η είσοδος στην αγορά απαιτεί μια κάποια προσοχή. Δεν είναι τόσο εύκολο όσο νομίζουμε πολλές φορές. Οι επιχειρηματικές επισκέψεις απαιτούν βίζα και πρόσκληση. Δεν είναι εύκολο να πάει οποιοδήποτε να πάει στιγμή στο Αζερμπαϊτζάν. Οι άδειες εργασίας και παραμονής σε αλλοδαπούς δεν είναι πολλές. Είναι περίπου 20.000. Στο The Construction, δηλαδή όλοι οι expatriates που δουλεύουν στο Αζερμπαϊτζάν, είναι 20.000. Στο The κλάδο των κατασκευών υπάρχει και ποσόστοση, κουότα. Η αγορά, όπως ισχύει λίγο πολύ σε όλες τις πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες, έχει ολιγοπωλιακά χαρακτηριστικά. Δεσπόζουν δηλαδή εταιρείες συμμετοχών της τοπικής ελίτ και δεν είναι εύκολη η προσέγγιση τους. Και πάντα στο Αζερμπαϊτζάν χρειάζεται προσέγγιση στην κορυφή λήψη των αποφάσεων. Στους δημόσιους διαγωνισμούς, όσοι είναι διεθνείς, οι ξένες εταιρείες δεν έχουν πάντα ισότιμη μεταχείριση και πολλές φορές υπάρχει απέτηση για local content, δηλαδή να απασχολήσουμε ντόπιους υπεργολάβους. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Στο Αζερμπαϊτζάν εφαρμόζεται ακόμα στο ακέραιο το σοβιετικό και νυν ρωσικό σύστημα υπολογισμού κόστους στα τεχνικά έργα, το περίφημο ΣΜΕΤΑ, έτσι από το ΣΜΕΤΑ, που σημαίνει υπολογίζω. Η Ελλάδα, ενώ είναι φιλική χώρα για το Αζερμπαϊτζάν και χώρα στρατηγικής σημασίας λόγω του αγωγού, δεν έχει φυσικά το ειδικό βάρος που έχει η Ρωσία ή η Τουρκία, το καταλαβαίνουμε αυτό. Γι' αυτό ενδεχομένως να είναι και πολύ χρήσιμα και τριγωνικά σχήματα, σαν και αυτό που θα σας μιλήσει σε λίγο η Μεσόγειος, κατασκευαστική. Τα δομικά μας υλικά, για να δούμε και λίγο τα building materials. Λοιπόν, και όταν λέμε δομικά υλικά, εννοούμε βασικά 6. Κλίνκερ για τσιμέντο, προφίλ αρχιτεκτονικού αλουμινίου, κουφώματα κλπ. Μάρμαρα, τεχνητή πέτρα, ασανσέρ και χρώματα. Αυτά είναι αλήθεια μια σταθερή παρουσία στο Αζερμπαϊτζάν εδώ και πολλά χρόνια, όμως λόγω του κόστους και της ποιότητάς τους απευθύνονται στον επωνομαζόμενο upper segment of the market. Έτσι, στο κορυφαίο κομμάτι της αγοράς, το οποίο έχει δυστυχώς συρρικνωθεί. Όπως μου είπε ένας μαρμαράς τις προάλλες, πρέπει να ανέβει κι άλλο το πετρέλαιο για να φέρουμε καλό μάρμαρα από την Ελλάδα. Λοιπόν, εδώ όμως για να δούμε κάτι ωραίο, είναι το showroom της εταιρείας Μαθιός Πυρήμαχα, στον Μπακού, που έχει πραγματικά εξαιρετικής ποιότητας προϊόντα και έχει ντύσει κάποια πολυτελέστατα ξενοδοχεία στο Αζερμπαϊτζάν. Απλά αυτή τη στιγμή η απορρόφηση γίνεται κυρίως από ιδιωτικά έργα. Ποιοι είναι οι δυνατοί παίχτες? Είναι κάποιες εταιρείες που είπαμε holding companies. Είναι η Πάσα Construction του ομίλου Πάσα, που είναι ο ισχυρότερος στη χώρα. Είναι η Gilan Construction του ομίλου Gilan. Είναι η περίφημη τουρκική εταιρεία, ο μεγαλύτερος ξένος παίχτης μακράν στο Αζερμπαϊτζάν, είναι η Tekfen, μια ιστορική τουρκική εταιρεία με πολύ δυνατή παρουσία σε όλη τη Μέση Ανατολή, η οποία έχει χτίσει κάποια εμβληματικά έργα και επιπλέον έχει κάνει μια μεικτή εταιρεία μαζί με τη Σοκάρ που τη λένε Asfen. Έτσι, είναι μεικτή εταιρεία αζεροτούρκικη Asfen, 40% Tekfen, 60% Σοκάρ, που έχει κάνει τα μεγαλύτερα ενεργειακά έργα των τελευταίων ετών στο Αζερμπαϊτζάν. Δύο πραγματικά εμβληματικά έργα που έφτιαξαν οι Τούρκοι της Tekfen ήταν το Ολυμπιακό Στάδιο για τους περσινούς αγώνες και ο νέος ουρανοξύστης πύργος της Σοκάρ, το ψηλότερο κτίριο στον Κάφκασο, το οποίο μόλις επανδρώθηκε. Να θυμίσω ότι τον Οκτώβριο γίνεται η μεγάλη έκθεση Baku Build, που έχουμε παραδοσιακά συμμετοχή από ελληνικές εταιρείες στο Baku Expo Center και θα έχουμε και φέτος εταιρεία και χαίρομαι που τη βλέπω να είναι και αυτή μαζί μας εδώ. Λοιπόν, Baku Build, έχει και website όπως θέλει να το δει στο σελίδα. Και πάμε τώρα στα συμπεράσματα, να κάνουμε ένα μικρό μάζεμα των όσων είπαμε μέσα σε 1 λεπτό.
Λοιπόν, είναι μια αγορά ασφαλώς που έχει προκλήσεις, όπως συμβαίνει σε όλες τις πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες. Δεν είναι και ιδιαίτερα εύκολη αγορά, χωρίς να είναι αδύνατο, αλλά έχει κάποιες προκλήσεις, κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Λοιπόν, και θέλει προσοχή. Ο πραγματικά τεράστιος και εντυπωσιακός όγκος της χρυσής δεκαετίας 5 έως 14 είναι δύσκολο να επαναληφθεί. Έτσι, ήταν μάλλον ιστορικό υψηλό, τουλάχιστον όσο αφορούσε τα οικιστικά project. Λοιπόν, όμως υπάρχουν πραγματικές ανάγκες της χώρας σε υποδομές, όπως είναι η οδοποιία, η οποία ακόμα χρήζει βελτίωσης, όπως είναι τα περιβαλλοντικά έργα, θα σας μιλήσει σε λίγο η Μεσόγειος γι' αυτό, οι οποίες πραγματικά αυτές θα καλυφθούν οι ανάγκες αργά ή γρήγορα με τη βοήθεια και των διεθνών θεσμών, όπως είναι η World Bank, η οποία δίνει πολλά χρήματα στο Αζερμπαϊτζάν εδώ και πολλά χρόνια. Λοιπόν, το κρίσιμο φυσικά είναι η πορεία της τιμής του αργού. Αυτό θα καθορίσει, όπως συνέβαινε πάντα στο Αζερμπαϊτζάν, το μέλλον. Πόσο γρήγορα δηλαδή ο κλάδος θα ξαναπάρει τα πάνω του. Τα δύσκολα ευτυχώς φαίνεται ότι πέρασαν, γι' αυτό μα δείτε τα δύο γραφήματα στην δεξιά πλευρά. Το ένα είναι η παραγωγή οικοδομικών υλικών στο ίδιο το Αζερμπαϊτζάν από το 2015 μέχρι σήμερα, μήνα προς μήνα, η οποία αφού υπέστη μια κάποια καθίζηση το χειμώνα, τώρα φαίνεται να ξανανεβαίνει. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και στα μακροοικονομικά πάλι στοιχεία, αν δείτε το κάτω γράφημα, είναι η εξέλιξη του ΑΕΠ και ειδικά η μαύρη γραμμή που είναι η πιο κρίσιμη, γιατί υπάρχει και μια πιο αχνή που δεν φαίνεται καλά, είναι το non-oil sector, ο μη πετρελαϊκός κλάδος. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ πράγματι η χώρα εισήλθε σε φάση ύφεσης, εν τούτης, η καμπύλη της ύφεσης έχει φτάσει στο κατώτερο σημείο της και τώρα ξαναανεβαίνουμε. Αυτό το U που γίνεται πάντα στην ύφεση έχει φτάσει στον πάτο και τώρα υπάρχει από τον Ιούνιο και μετά ανωδική τάση. Αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, δηλαδή η χώρα φαίνεται ότι θα ξαναβγεί σε ανάπτυξη. Λοιπόν, και τέλος, για να κάνω και ένα πέρασμα στον επόμενο μιλητή, η πραγματικά σημαντική επιτυχία της εταιρείας Μεσόγειος δείχνει το Αζερμπαϊτζάν σε καμιά περίπτωση δεν είναι mission impossible. Ευχαριστώ πολύ.